κατά των τουρκικών θυλάκων. Κατά των τουρκικών θυλάκων, οι οποίες σαμποτάρουν ακριβώς τη στιγμή πάνω στις διαπραγματεύσεις την διαπραγμάτευση. Με τι δυνάμεις χτυπούν όταν δεν υπάρχει στρατός? Λοιπόν, καταρχήν έχει ξεκινήσει να συγκροτείται η εθνική φρουρά. Ναι. Έχουν συγκροτηθεί ήδη μερικά τάγματα. Ναι. Παράλληλα υπάρχουν και παραστρατιωτικές δυνάμεις, διότι από το 1960 Ναι. παλαιοί ένοπλοι της ΕΟΚΑ Ναι. δημιουργούν δικές τους ένοπλες δυνάμεις Για να προστατεύσουν τα χωριά τους. Υπάρχει, Όχι. για να επιβάλλουν δικές τους πολιτικές. Υπάρχει Ένα λεπτό, τι εννοείται δικές τους πολιτικές? Αφού είναι ο πρόεδρος ο Μακάριος. Δεν έχει σημασία. Υπάρχει, ας πούμε, ο Βάσος Λυσαρίδης. Φατρίες λέτε. Τώρα. Που έχει τους κόκκινους κουφιδές του. Ναι. Υπάρχει ο πολίτικος Γιορκάτζης που έχει την οργάνωση Ακρίτας δικούς του ενόπλους κτλ. Υπάρχει ο Σαμψόν, έχει δικούς του ενόπλους. Υπάρχουν πολλοί οι οποίοι δημιουργούν ένοπλες. Υπάρχουν οι Ακελικοί. Αλλά όλοι αυτοί ήταν με το Μακάριο. Οι οποίοι έχουν και αυτοί. Αλληνέα όχι. Ο Γιορκάτζης προσπαθεί, επειδή είναι υπουργός Εσωτερικών και Αμήνης της Κύπρου, προσπαθεί να δημιουργήσει δικό του παρακράτος, ναι, και να ελέγχει το στρατό και τις ένοπλες δυνάμεις, δίθεν υποστηρίζοντας τον Μακάριο, στην ουσία όμως θέλοντας να σπρώξει τον εαυτό του. Ο Σαμψόν είναι όχι εναντίον του Μακαρίου, αλλά έχει δική του πολιτική καθαρά ενωτική. Ο Λυσαρίδης είναι αριστερός τροτσκιστής, χρηματοδοτείται από Παλαιστίνη, ανθενωτικός, στηρίζει Μακάριο. Το ΑΚΕΛ, το Κομμουνιστικό Κόμμα, έχει δικούς του ενόπλους, στηρίζει Μακάριο. Είναι μια πολύ περίεργη περίπτωση η Κύπρος εκείνη την εποχή. Είναι πολύ ήπιος ο χαρακτηρισμός.